Συνεχίζουμε με το έπαθλο ήθους και προσφοράς Θεόδωρος Στυλιανού. Απονέμεται στον Τότι Ιορδάνου. Την απονομή θα κάνει ο πρόεδρος της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριος Ντίνος Μιχαηλίδης. Η ενέργεια του 20χρονου ιστοπλώου μας να δανείσει το σκάφος του σε ενεξελίξει διεθνή αγώνα στην Αθήνα σε Τούρκο συναθλητή του, ο οποίος διεκδικούσε μετάλλιο, προκάλεσε συγκίνηση στον αθλητικό κόσμο. Σε μια εποχή όπου οι αξίες περνούν κρίση, πράξεις όπως αυτήν αποκτούν ιδιαίτερη σημασία και τιμούν τόσο τον ίδιο όσο και την οικογένειά του για την ανατροφή και την παιδεία που του έδωσαν. Και ειδικότερα τον πατέρα του Σοκράτη Ιορδάνου, ο οποίος είναι και προπονητής του. Για την ιστορία, η αξιέπαινη αυτή πράξη του Εύα Γονίσδεστε βοήθησε τον συναθλητή του να κατακτήσει τελικά το χάλκινο μετάλλιο. Θέλουμε τότε να μας μιλήσεις λίγο για αυτή την ενέργειά σου και τι ήταν αυτό που σε ώθησε να κάνεις αυτό το πράγμα. Γεια σας. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ την Ένωση Αθλητικογράφων Κύπρου που με ετοιμά ιδιαίτερα αυτή η βραδιά. Εκείνη τη στιγμή δεν σκέφτηκα τίποτα. Είναι ένας συναθλητής μου, ο οποίος είναι άνθρωπος πρώτα απ' όλα και τον ξέρω προσωπικά. Είμαστε αθλητές, δεν είναι εχθροί μας, είναι αντίπαλοι μας. Έχει μεγάλη διαφορά αυτή η λέξη και ελπίζω να εγκανονίσουν όλοι οι αθλητές σε όλο τον κόσμο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους προπονητές μου, τον Ομοσπονδιακό Προεδρή Δημήτρη Δημητρίου, τον πατέρα μου και τον Εμίλιο Παπαναθανασίου, που είναι Έλληνας Ολυμπιονίκης, που με στήριξαν σε όλη αυτή τη διαδρομή μου. Ευχαριστώ.